Γεια σας και καλώς ήρθατε για μία ακόμη φορά στο κανάλι μου. Είμαι η Ειρήνη, μαμά μιας μικρής 5 ετών και στο κανάλι μου θα βρείτε θέματα σχετικά με το παιδί και τον μινιμαλιστικό τρόπο ζωής. Αυτό το βίντεο θα είναι λιγάκι διαφορετικό από τα άλλα, καθώς αποτελεί συνέντευξη που έδωσα στο κανάλι της φίλης μου της Ελένης, της Not Only Mom, και το θέμα ήταν ο μινιμαλιστικός τρόπος ζωής. Η Ελένη, όπως πολλοί θα γνωρίζετε από όσους με παρακολουθείτε από παλιά, καθώς έχω κάνει άλλες 2 συνεργασίες με την Ελένη, το κανάλι της έχει να κάνει με θέματα που αφορούν το παιδί, αλλά και θέματα αυτοφροντίδας για εμάς τις μαμάδες και όχι μόνο. Όσοι δεν έχετε πάει να δείτε το κανάλι της Ελένης, σας καλώ να το επισκεφτείτε αμέσως μετά από αυτό το βίντεο. Είμαι σίγουρη ότι σε πολλούς από εσάς θα αρέσει, θα φανεί εξαιρετικά ενδιαφέρον και πάμε να δούμε τι είπαμε με την Ελένη στο εν λόγω βίντεο. Γεια σας φίλες και φίλοι μου, καλώς ήρθατε σε άλλο ένα επεισόδιο αυτού του καναλιού. Σήμερα, όπως βλέπετε, μαζί μου έχω την Ειρήνη. Γεια σου Ειρήνη. Γεια σου Ελένη μου. Καλώς ήρθες στην παρέα μας. Καλώς σας βρήκα. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ για αυτή την πρόσκληση. Είμαι πάρα πολύ χαρούμενη για αυτή τη συνεργασία μας, για μία ακόμη συνεργασία μας. Γνωρίζεις καλά ότι είμαι μία από τις φανατικότερες θαυμάστριες του καναλιού σου, γιατί μέσα από αυτό μαθαίνουμε πάρα πολλά πράγματα και για εμάς τις μαμάδες και όχι μόνο. Αμοιβαία τα αισθήματα, Ειρήνη μου. Να πω λίγο, επέτρεψα να πω 2 λόγια για σένα στον κόσμο που μας παρακολουθεί, για όσους δεν σε ξέρουν. Ναι. Η Ειρήνη έχει το κανάλι Minimal Mom Greece, στο οποίο μπορείτε να βρείτε θέματα γονεϊκότητας, αλλά και θέματα που αφορούν το μινιμαλιστικό τρόπο ζωής. Γι' αυτό το λόγο βρίσκεται και σήμερα εδώ μαζί μας, για να μας μιλήσει για το τι είναι μινιμαλιστικός τρόπος ζωής. Ειρήνη μου, ζούμε σε μια εποχή που απέχει πολύ από το μινιμαλισμό, βομβαρδιζόμαστε κάθε μέρα από πάρα πολλά ερεθίσματα, υπάρχει μια πληθώρα αγαθών, υλικών αγαθών γύρω μας και ένα πολύ καλωστημένο μάρκετινγκ γύρω από αυτό. Οπότε η αλήθεια είναι ότι ζούμε σε πολύ γρήγορους ρυθμούς και αυτό μας κάνει να δυσκολευόμαστε να δημιουργήσουμε χώρο και χρόνο για να απολαύσουμε τα απλά πράγματα στη ζωή που τελικά είναι και αυτό, είναι και η ουσία της ζωής. Ναι, τα πιο σημαντικά. Οπότε, πες μας λίγο, δώσ' μας έναν ορισμό για το τι είναι μινιμαλιστικός τρόπος ζωής. Καταρχήν να πούμε ότι ο μινιμαλισμός ξεκίνησε ως καλλιτεχνικό ρεύμα. Αρχικά στη γλυπτική κυρίως και τη ζωγραφική και αργότερα στη διακόσμηση. Όμως πέρα από αυτά, ο μινιμαλισμός είναι ένα κίνημα. Ένα κίνημα αλλαγής του τρόπου σκέψης και ζωής του σύγχρονου ανθρώπου. Ποιανού ανθρώπου δηλαδή? Αυτού που βομβαρδίζεται καθημερινά από άχρηστες πληροφορίες, αλλά και διαφημίσεις που σκοπό έχουν να του δημιουργήσουν άχρηστες ανάγκες που εάν δεν του τις επέβαλαν οι τάσεις της μόδας, τότε εκείνος δεν θα είχε σκεφτεί νωρίτερα ότι θα μπορούσε να έχει. Όλα αυτά προκαλούν στο σύγχρονο άνθρωπο, λοιπόν, περιττό άγχος, αλλά και χάσιμο χρόνου. Χρόνου πολύτιμου που θα μπορούσε να διαθέσει για να ασχοληθεί με πράγματα που πραγματικά δίνουν αξία στη ζωή του. Πράγματα που του δίνουν χαρά και ευτυχία. Άρα, κατά βάση, έχει να κάνει με την μείωση της κατανάλωσης, να μην είμαστε τόσο καταναλωτικοί. Να μην είμαστε μείωση της υπερκατανάλωσης, γιατί καταναλώνουμε σε υπερβολικό βαθμό πλέον και μάλιστα άχρηστα πράγματα, όχι χρήσιμα για εμάς. Μας κάνουν ουσιαστικά κακό και στη ζωή μας και στην ψυχολογία μας και στις σχέσεις μας με τους άλλους ανθρώπους.
αλλά έτσι τώρα όπως ακούω να το λες, αλλά και στο περιβάλλον, έτσι, η υπερβολική κατανάλωση υλικών αγαθών επιβαρύνει το περιβάλλον. Ναι, οπότε συμβάλλει ναι. και σε αυτό. Συμβάλλει, ο μινιμαλισμός συμβάλλει πάρα πολύ στην προστασία του περιβάλλοντος. Άλλωστε, Ελένη, να μην ξεχνάμε ότι βασικό μότο του μινιμαλισμού είναι το less is more. Δηλαδή, το να ζω περισσότερο καταναλώνοντας λιγότερα. Οι επιλογές που έχουμε διαθέσιμες στις μέρες μας για το τι μπορούμε να κάνουμε είναι απεριόριστες. Μέσα από τον μινιμαλισμό καλούμαστε να μάθουμε τον ίδιο μας τον εαυτό, να ανακαλύψουμε τι ακριβώς θέλουμε να κάνουμε στη ζωή μας, τι μας αρέσει, τι μας ενθουσιάζει και να επικεντρωθούμε σε αυτό. Με όλα αυτά, οι εκάστοτε τάσεις της μόδας μπορούν δύσκολα πια να μας οθήσουν σε ανούσιες αγορές, αφού αυτά τα αντικείμενα, τα υλικά αγαθά που χρησιμοποιούμε, είναι αυτά που ουσιαστικά χρειαζόμαστε, καταναλώνοντας έτσι, δημιουργώντας έτσι, λιγότερα απόβλητα. Επιπλέον όμως ο μινιμαλισμός μας σωθεί στο να καταναλώνουμε λιγότερα και εξαιτίας του τρόπου σκέψης που μας σωθεί να κάνουμε, που είναι το να ασχολούμαστε με πράγματα που έχουν πραγματική αξία για μας, πραγματική αξία για τον άνθρωπο γενικότερα, που το έχουμε ξεχάσει αυτό, όπως είπαμε και προηγουμένως, που είναι για παράδειγμα η επαφή με τη φύση, που είναι σούπερ σημαντικό για τον άνθρωπο, για την ανθρώπινη φύση αυτό. Το να αποκτούμε εμπειρίες, το να δημιουργούμε αναμνήσεις, το να ασχολούμαστε με τα αγαπημένα μας πρόσωπα και ούτω καθεξής. Επιπλέον, έναν μινιμαλιστή, αυτό που τον ενδιαφέρει είναι η ουσία και όχι η επιφάνεια. Τα υλικά αγαθά που σκοπό έχουν να ικανοποιήσουν τη ματαιοδοξία του ανθρώπου, ως επιτοπλίστων τον μινιμαλιστή δεν τον ενδιαφέρουν. Επομένως, η γρήγορη μόδα που είναι αναλώσιμη, full αναλώσιμη, δεν είναι για έναν μινιμαλιστή. Οπότε σκέψου πόσο σημαντική επίδραση έχει ένας μινιμαλιστής, ο μινιμαλισμός γενικότερα, στην προστασία του περιβάλλοντος. Ειρήνη, γιατί επέλεξες αυτόν τον τρόπο ζωής και σκέψης? Φαντάζομαι ότι δεν είναι μεγάλος με αυτόν τον τρόπο ζωής, τον απέκτησες στην πορεία. Οπότε, τι ήταν αυτό που σε οδήγησε στο να κάνεις αυτή την αλλαγή και να πάρεις αυτή την απόφαση? Προσωπικά, είμαι ένας άνθρωπος ο οποίος είναι πολύ αγχώδης. Και μάλιστα στο παρελθόν σε υπερθετικό βαθμό. Αλλά είμαι και πολύ οργανωτική. Το να έχω λοιπόν στην κατοχή μου πολλά πράγματα, με τα οποία έπρεπε να ασχοληθώ με οποιοδήποτε τρόπο, είτε για να τα αξιοποιήσω, είτε για να τα καθαρίσω και να τα οργανώσω, έτσι, γιατί δεν πρέπει να ξεχνάμε, όταν αγοράζουμε ένα πράγμα δεν είναι μόνο ότι παίρνουμε το PlayStation, δεν είναι μόνο το ότι θα πρέπει να παίζω, έτσι, είναι και ότι πρέπει ακριβώς και ο χρόνος που θα διαθέσω, τα πάντα. Με αποσπούσε από το να ασχολούμαι με πράγματα που είχαν πραγματική αξία για μένα, που μου έδιναν χαρά, που μου έδιναν ευτυχία. Το ίδιο βέβαια ίσχυε και για τις αρνητικές σκέψεις που μπορεί να έκανα, ακόμη και τη σημασία που μπορεί να έδινα στα λόγια, αλλά και τις απόψεις των άλλων. Επίσης, οι τοξικές συναναστροφές, που ο μινιμαλισμός έτσι κι αλλιώς μας σωθεί στο να τις αποφεύγουμε. Όπως καταλαβαίνεις, ο μινιμαλισμός δεν είναι απλά το να ξεσκαρτάρω ή τα αντικείμενα που έχω στο σπίτι, αλλά περιλαμβάνει και άλλα πράγματα, τα οποία δεν είναι πάντα υλικά. Είναι κάτι ολιστικό, λοιπόν. Ναι, ακριβώς. Άρα, λοιπόν, σε βοήθησε πολύ αυτός ο τρόπος ζωής να διαχειριστείς το άγχος σου. Ακριβώς, και να το άγχος μου. Να το καταλαγιάσεις. Να διαχειριστώ το άγχος μου, να έχω περισσότερο ελεύθερο χρόνο για αυτά που πραγματικά αγαπώ. Γιατί το ότι είμαι από τη φύση μου πάρα πολύ οργανωτική και θέλω να βλέπω τα πάντα σε τάξη, αυτό με έβαζε σε μπελάδες. Γιατί έπρεπε να ασχολούμαι συνέχεια με αυτά τα ζητήματα και να μην απολαμβάνω τη ζωή μου. Οπότε έπρεπε να μειώσω πράγματα που είχα κοντά μου. Η αλήθεια είναι ότι λίγο ως πολύ όλοι αισθανόμαστε ότι
όλα αυτά τα ερεθίσματα, όλα αυτά τα υλικά αγαθά που πρέπει να φτιάξει μια μακαρονάδα και πας στο σούπερ μάρκετ και είσαι απέναντι από 40 μάρκες μακαρονιών και εκεί κάθεσαι πόση ώρα τρως για να αποφασίσεις ποιο μακαρόνι τελικά είναι το κατάλληλο. Όλο αυτό μας δημιουργεί μια εσωτερική αταξία. Όλοι το νιώθουν, ότι δεν είναι μόνο για τα μακαρόνια που λες στο ράφι ή τα προϊόντα στο ράφι. Αυτό ισχύει για όλη μας τη ζωή. Είναι απεριόριστες οι επιλογές και γι' αυτό θα πρέπει να μην επηρεαζόμαστε από τα διάφορα αυτά ερεθίσματα, να βάλουμε δηλαδή το μυαλό μας να σκέφτεται έτσι ώστε να μάθει να μην επηρεάζεται από αυτά και να επικεντρωνόμαστε σε αυτά που πραγματικά μας αρέσουν, σε αυτά που πραγματικά θέλουμε να κάνουμε. Ειρήνη, όμως, παρ' όλα αυτά, μέσα σε όλες αυτές τις συνθήκες που περιγράψαμε, είναι εύκολο κανείς να ακολουθήσει αυτόν τον τρόπο ζωής? Δηλαδή, τι πρέπει να κάνει κανείς, πώς πρέπει να ξεκινήσει αυτό το ταξίδι του μινιμαλιστικού τρόπου ζωής? Ελένη μου, πολλοί ίσως πιστεύουν ότι ο μινιμαλισμός σημαίνει και ξεσκαρτάρισμα αντικειμένων, γιατί μιλάμε πάρα πολύ για αυτό. Στην πραγματικότητα όμως, το ξεσκαρτάρισμα αποτελεί το μέσο, όχι το σκοπό. Και αφορά, όπως σου είπα και πριν, και άλλα πράγματα, όχι μόνο υλικά. Μπορεί λοιπόν κάποιος να σκεφτεί ότι δεν μπορώ να ξεκινήσω ένα ταξίδι προς τον μινιμαλιστικό τρόπο ζωής και σκέψης, γιατί δεν έχω χρόνο για να κάνω ξεσκαρτάρισμα. Είτε γιατί έχω πολλή δουλειά, είτε γιατί έχω μεγάλη οικογένεια. Και είναι λογικό αυτό να το σκεφτεί. Οποιοσδήποτε όμως μπορεί να ξεκινήσει το δικό του ταξίδι προς τον μινιμαλιστικό τρόπο ζωής και σκέψης, έχοντας επίγνωση του τι ζητά από τον μινιμαλισμό, το τι θέλει να πετύχει με τον μινιμαλισμό. Μπορεί να θέλει να μειώσει τους περισπασμούς στη ζωή του, ώστε να επικεντρωθεί περισσότερο και καλύτερα στη δουλειά του, για παράδειγμα. Μπορεί να θέλει να αφιερώνει περισσότερο χρόνο στην οικογένειά του ή στα χόμπι του. Οποιοσδήποτε μπορεί να είναι ο λόγος. Το πρώτο επομένως που πρέπει να κάνει είναι να πάρει μια κόλλα χαρτί και να γράψει το δικό του γιατί. Από εκεί και πέρα, αρκεί να αλλάξει τον τρόπο, ακούτε και την Ήρα, έτσι το σκυλάκι μου, αρκεί να αλλάξει λοιπόν τον τρόπο που κάνει τις επιλογές του και τις αγορές του. Για παράδειγμα, όταν αγοράζω ένα αντικείμενο, θα πρέπει να σκεφτώ, μου είναι πραγματικά αναγκαίο αυτό το αντικείμενο, αξίζει τον χώρο που θα χρειαστεί για να το αποθηκεύσω, πόσο χρόνο θα πρέπει να διαθέσω από τη ζωή μου γι' αυτό. Μερικά χρήσιμα ερωτήματα δηλαδή που μπορούμε να κάνουμε κάθε φορά που θέλουμε να αγοράσουμε ένα πράγμα. Το ίδιο όμως ισχύει και για άλλα θέματα, όπως είναι οι συναναστροφές, τα social media, η τεχνολογία που χρησιμοποιούμε, το να περιορίσουμε το χρόνο που σπαταλάμε σε αυτή. Ακόμη και ένα νέο χόμπι. Αλλαγή φιλοσοφίας λοιπόν και μικρές αλλαγές. Αλλά να σου πω κάτι τώρα, πολλές φορές πιάνω τον εαυτό μου να νιώθω συνδεδεμένη με κάποια υλικά. Δηλαδή υπάρχουν κάποια υλικά αγαθά τα οποία αγαπώ, έχω επενδύσει συναισθηματικά πάνω του. Δεν ξέρω, μπορεί να ακούγεται λίγο περίεργο, αλλά αν μου τα έπαιρνες θα ζοριζόμουν. Ναι, Ελένη, αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό, το θέμα που θέτεις αυτή τη στιγμή, και αυτό συμβαίνει σε όλους μας λίγο πολύ. Σίγουρα όποιος εξασκείται στον μινιμαλισμό, στο μινιμαλιστικό τρόπο σκέψης, στη συγκεκριμένη περίπτωση, αυτό το αλλάζει. Γι' αυτό το λόγο ένα σημαντικό tip για όποιον θέλει να ξεκινήσει τώρα το ταξίδι του προς τον μινιμαλισμό είναι να αρχίσει να ξεχωρίζει, να αναγνωρίζει, να βάζει στη λίστα με τα ναι του πρώτα-πρώτα αυτά που αγαπά περισσότερα. Τα αγαπημένα του. Αυτά που δεν θέλει σε καμία περίπτωση να βγάλει από τη ζωή του. Έτσι θα είναι πιο εύκολα να κάνει τις επιλογές του και αυτά για τα οποία αμφιταλαντεύεται να τα αφήσει για αργότερα. Να τα αφήσει να πάρει απόφαση για αυτά αργότερα. Αυτό είναι ένα εξαιρετικό tip, πραγματικά. Κυρίως για αυτούς που ξεκινούν τώρα. Θα τους βοηθήσει πάρα πολύ.
Και κάπως έτσι που θα βοηθήσει και εμένα, που θέλω να ξεσκαρτάρω τα παιχνίδια των παιδιών μου και δεν μπορώ να τα αποχωριστώ, βρε Ειρήνη. Δεν μπορώ. Πάω να ξεσκαρτάρω και λέω άστο για αργότερα. Φωτογραφίες, Ελένη μου, φωτογραφίες. Μπορείς να τα βγάλεις φωτογραφίες. Για να τα θυμάμαι. Να κρατήσεις λίγα, τα πιο σημαντικά. Μπορεί να είναι 2, 3, 4. Εσύ θα θέσεις τον αριθμό. Και από εκεί και πέρα, στα υπόλοιπα που μπορεί να σου αρέσουν και θέλεις να τα θυμάσαι, φωτογραφίες, σε έναν ωραίο φάκελο στο Dropbox, που τα βάζουμε στο Google. Ωραία ιδέα. Ναι. Ωραία. Λοιπόν, Ειρήνη μου, σε ευχαριστώ πάρα πολύ για όλα όσα μοιράστηκες σήμερα εδώ μαζί μας. Εγώ ευχαριστώ, Ελένη μου. Πάρα πολύ ωραία συνεργασία. Σε ευχαριστώ πολύ. Να είσαι καλά. Φαντάζομαι ότι αυτό το θέμα έχει πολλά παρακλάδια και έχει πολύ περιεχόμενο από πίσω. Οπότε θα χαρώ να σε ξαναέχουμε εδώ στο κανάλι μας, να μιλήσουμε, να αναλύσουμε κάποιο κομμάτι λίγο περισσότερο. Με μεγάλη μου χαρά. Δώσαμε μια γενική εικόνα του τι είναι μινιμαλισμός. Ναι. Ευχαριστώ πάρα πολύ και εσάς που παρακολουθήσετε και αυτό το επεισόδιο ως το τέλος του. Εμείς θα τα πούμε με ένα καινούριο επεισόδιο την επόμενη εβδομάδα. Μέχρι τότε να είστε όλοι καλά και να περνάτε όμορφα. Γεια σας. Γεια σας. Αυτή λοιπόν ήταν η συνεργασία με την Ελένη, η συνεργασία συνέντευξη. Ελπίζω να τη βρήκατε ενδιαφέρουσα. Ελπίζω να αποκομίσατε κάτι από αυτή. Εάν σας άρεσε, θυμηθείτε να πατήσετε ένα like και να κάνετε και εγγραφή στο κανάλι σε περίπτωση που δεν έχετε κάνει ακόμα, ώστε να μεγαλώνει η κοινότητά μας, σε περίπτωση που δεν έχετε κάνει ακόμη. Σας ευχαριστώ πολύ που παρακολουθήσατε και αυτό το βίντεο. Θα τα πούμε σύντομα. Να είστε όλοι καλά. Γεια σας.